Καλησπέρα. Μπρο, γεια. Τι λέει? Παναγία μου. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Τι δεν θα πει σήμερα τα... Δεν λέω τίποτα. Ό,τι θα τα πω. Πες τα ρε Παναγία. Βρισκόμαστε στην Πτολεμαϊδά, στο κατάστημά μας for bikes. Κανάλι 2, διοδός μας. Επειδή το ζητάει ο λαός και μόνο, 50-200 για να μας στέλνετε τις απορίες σας. Λοιπόν, τι έχουμε μαζί μας σήμερα? Τι έχουμε μαζί μας σήμερα? Τι έχουμε μαζί μας σήμερα? Δεν το ξανακάνω, πέρα το ξανακάνω το μουσ. Όπα ρε φίλε, τώρα κατάλαβα την... Τι, παπαγάλο? Έχει συναγερμό, έχει συναγερμό. Σήμερα παρουσιάζουμε... Ένα ηλεκτρικό σκούτερ. Μπρο. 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 Μπρο το κάναμε εμείς μόνοι μας. Ένα ηλεκτρικό σκούτερ ισπανικής προέλευσης. Κάτσε, δεν είπες τίποτα, Τι έχει βαλιτσάκι, όλα αυτό μας πάει. Εντάξει, τώρα εγώ το χρησιμοποίησα για πρακτική. Μαζί με το σκουτεράκι. Το βαλιτσάκι. Το βλέπεις? Ναι. Έτσι. Έτσι. Έχει και τηλέφωνο πάνω. Έτσι. Ή το τηλέφωνο πάρεις το τηλέφωνο θέλεις εσύ. Κοίτα, άμα το πάρεις εσύ, κράτα και το τηλέφωνο. Εν τω μεταξύ, η βάση του τηλέφωνου θα σπάει έτσι. Είναι μανούσια. Βασίλα, πώς. Γιατί μου, πες ναι. Ναι. Τι εννοώ. Το ωραίο χρώμα πάνω. Εξαιρετικό. Μαύρο ματ. Μαύρο ματ, μπλακάκι μας, Η αλήθεια είναι ότι έχουμε δώσει πολλά σκουτεράκια ηλεκτρικά. Αυτό όμως, εκείνα φαίνονται πως είναι τα ηλεκτρικά, τα λίγο τα... Τα να δεν είναι τόσο σκούτερ, να είχαμε να λέγαμε, ναι, που είναι πιο πολύ... Αυτό όμως... Μοτοποδήλατο. Και σε δηλαδή και σε όγκο, και σε χαρακτηριστικά, και σε ποιότητα, στα φανάρια του. Λοιπόν, οι σημειώσεις εδώ λένε. Ό,τι προέλευση είναι θα μας πεις, δεν είναι αυτό που είπα, είναι ισπανικό τελικά. Ισπανικό είναι, φίλε. Της εταιρείας Ibro. Ibro. Θα το δείτε και μετά που γράφετε. Θα κοιτάω κάνα τα ηλεκτρικά. Δεν έχει μόνο αυτό το μοντέλο. Είναι καλά. Η εταιρεία είναι... βάζει μια σειρά με μοντέλα ηλεκτρικά να είναι πάρα. Σαν κανονικές μηχανές, φίλε, δεν καταλαβαίνεις τη διαφορά κανένα. Λοιπόν, ας πούμε κάτι για τον κινητήρα. Η ισχύς κινητήρα είναι 2.100 βάτ. 2.100 βάτ είναι καλά νομίζω. Καλά. Ναι, για μπαταρία, για σκουτεράκι, ναι. Είναι καλό, είναι καλό, είναι αξιοποιητικό. Μέγιστη ταχύτητα που μπορείς να πας με το συγκεκριμένο είναι 45. 45 πάνε αρκετά. Για μέσα στην πόλη, φίλε, νομίζω είναι λουκούμι. Για ηλεκτρικό δηλαδή, για τέτοιου τύπου σκούτερ, έτσι. Ναι, έχουμε αυτονομία της μπαταρίας σε χιλιόμετρα. Δεν ξέρω τώρα σε τι χρήση, φορτωμένο ή φορτωμένο. Η εταιρεία δίνει 50 χιλιόμετρα. Και νομίζω είναι ειλικρινής έτσι. Νομίζω 2 μέρες μέσα στην πόλη. Δεν είναι μόνο αυτό. Εγώ τα χιλιόμετρα που βγάζει κανονικά είναι 75. Τα 50 τα λέω ότι ξέρεις τι. Θα είσαι φορτωμένος, θα κάνεις αυτό το πρωί το βράδυ. Θα κάνεις μια αποσπέραση. Θα το έχεις συνήθεια όμως στη μέγιστη ισχύ. Ναι, στο σπορ. Ναι, το συγκεκριμένο έχει δύο προγράμματα, Eco και Sport. Μπορεί να σηκώσει, όχι, η μπαταρία είναι αφαιρούμενη, μπορείς να την πάρεις. Να την πάρεις πριν να τη φορτίσεις, ρε φίλε. Πες ότι δεν έχεις τη δυνατότητα, δεν έχεις γκαράζ, δεν έχεις κάτι, να την φορτίσεις. Να τραβήξεις από τον μπαλκόνι, από τον τέταρτο, να κατεβάσεις καλό το κάτω. Παραντέζα. Παραντέζα, τραβήξεις την παραντέζα 50 μέτρα. Παίρνεις την μπαταρία, τη φορτίζεις. Χρόνος φόρτισης, που είναι πολύ σημαντικό, είναι 4 με 6 ώρες δίνει. Έχει καλή ξεχωριστής. Ναι. Είναι καλά και μαλακά, έτσι. Όχι να τα κουμπίσει κάπου και να σπάσει πάνω. Διακόπτες, κριτική, χερούλια, τέτοια, τα πάντα όλα. Η μανέλα του αλουμινίου είναι πολύ καλό. Έχει τη σκοπρινάκια προς πίσω, βασικό, για να σταματάει. Τι άλλο να πούμε. Αυτά νομίζω. Αναρτησούλα προς πίσω. Αναρτησούλα προς πίσω, τα καβολιάκια που μπορείς συμμαζεμένα, πλατηριάκια. Ποιος του μου έκανε φλάς, αλάρ. Έχει και θύρα USB εδώ πέρα. Ναι φίλε, φορτίζει το κινητό. Από τη στιγμή που έχεις το έχεις εδώ, τα καλωδιάκι, βά, και στη συνέχεια...
έχεις φορτίσει. Το έχεις φορτίσει συνέχεια online, δηλαδή μπορεί να παίζει μέσα και το Google Maps. Είναι ιδανικό φίλε για το delivery. Η delivery πάρα πολύ καλό. Δεν δείξεις, δεν το πάει. Πάρα πολύ καλό. Τώρα δεν αμάσαι που κάτι άλλο. Κοίταξε, εγώ ξαναλέω, για να ξέρεις το διακόπτω να δείτε, τι παίζει. Ναι. Θα το δείτε Εντυπωσιακό. στο πλάι της. Εδώ έχει το mode, Το πρόγραμμα. 1-2. Έχω και Κάτι πάρα πολύ βασικό. Έχει όπιστε. τι λες τώρα, Φίλε, έχει όπιστε, έμαθα σοκ. Πρώτη φορά το βλέπω σε μηχανάκι. γιατί δεν ξέρω αυτό που λέει, δηλαδή. Έχει ένα κουμπί, Τι είναι αυτό? πατάς, Τώρα τι είναι, reverse. reverse, σαν τα αυτοκίνητα. Και πατάς το γκάζι και κάνει όπιστε. Τι είναι στο τέλος. Ναι, Γράφεται, ναι. ναι, ναι. Δεν τα πω. Εξυπηρετικό. Ο Πολύ εξυπηρετικό, γιατί ξέρεις, όταν πας στον δρόμο που πας και χώνεσαι εκεί ανάμεσα δύο αυτοκίνητα και λες εδώ βρήκα να Πώς θα σταματήσω, τραβήξεις, πώς θα τραβήξω κάνω το βάρος πας, και τέτοια, ναι. Βάζει τα ποδαράκια κάτω. κάνεις μια αντίστροφη και αντιγίνει. Οθόνη LED, δείχνει χιλιόμετρα, δείχνει το ποιο mode θέλουμε να έχουμε. Ταξίδι, την Το μπαταρία. ταξί, την μπαταρία, Τώρα τα ψάχνει flash να- μας, τα φώτα μας, κανονικά όλα. Κόρνα, Ειλικρινά όμως δεν έχει καμία σχέση με τα... καφετάκια για την ασφάλεια μας, να βλέπουμε ποιος έρχεται και ποιος κάνει. Καθέστες 2. Βάση για κινητό, Βάση στάνταρ. το στάνταρ. Έτσι. Τα στάνταρ. Λοιπόν, τα φρενάκια και τα φωτάκια των Πολύ λάμπων ωραία στο σένα κομμάτι. από κάτω. Τώρα δεν φαίνεται λόγω της ζελατίνης, αλλά να την βγάλουμε την ποιοτική Και μπαγκαριέρα, να βάζεις. Με τα φλασάκια τι παίζει, έχει αλάρμα αυτό, έχει εκεί που τον σταματάμε να... Έχει αλάρμ, φίλε. Και με ήχο. Και έχει ηχητικό αλάρμα. Μα καταλαβαίνεις ότι έχει σταματήσει. Και δεν το ξεχνάς τώρα δηλαδή. Δεν το ξεχνάμε με τίποτα. Λες ότι- Έχει και τέτοιο να βάλεις κάποια πραγματάκια, κάνω παιδί, δίπλωμα και αυτά. Δουλαπάκι, Δουλαπάκι. Σπυρό! Αυτό θέλει δίπλωμα. Καλό. Χρειάζεται δίπλωμα, έτσι. Επειδή αγγίζει 45 χιλιόμετρα, χρειαζόμαστε δίπλωμα για 50 κυβικά ή πιο πάνω ανάλογα τι έχει. Κοίτα, καλό είναι να όσοι κυκλοφορούν πια σκούτερ να έχουν δίπλωμα, έτσι. Θέλει. Δηλαδή ξέρω ότι το παίρνει ο καθένας τώρα και ο κάθε πιτσιρικάς Και έτσι όπως ο κάθε ηλικιωμένος και κινείται και επειδή νομίζω ότι είναι ηλεκτρικό σκούτερ, κινούμαστε όπου θέλουμε, μονοδρόμους, πεζοδρόμια και όλα αυτά. Εντάξει, δεν Και πάει επειδή έτσι. δεν ακούγεται κιόλας, είναι πάρα πολύ βασικό να έχουμε το δίπλωμα και ασφάλεια. Ασφάλεια κράνος δίπλωμα. Το τρίπτυχο της επιτυχίας. Και μεγάλη σκάλα. Πολύ καλό. Και δεν μου λες τώρα αυτό τι είναι, παίζει για ένα άτομο, τι παίζει. Φίλε, αυτό είναι για 2 άτομα και θα σου το αποδείξω αμέσως. Αλλά πρώτα θα πρέπει. Είπαμε το τρίπτυχο της επιτυχίας ποιο είναι. Δίπλωμα, ασφάλεια, κράνος. Οπότε θα βγάλουμε τα μικρόφωνα. Θα βγάλω το μικρόφωνο, βγάλω το μικρόφωνο. Μισό λεπτό, να σε ρωτήσω κάτι πριν κλείσουμε. Έλα, δεν κλείσουμε. Για πες εδώ πέρα, στρέψαμε στους φίλους μας. Λοιπόν, πες με ένα λόγο που θα έπαιρνες ηλεκτρικό σκούτερ. Το πολύ βασικό ρε φίλε, τις μετακινήσουμε στην πόλη. Οικονομία δεν. Πρακτικότητα. Δεν και τίποτα ρε φίλε. Πρακτικότητα, οικονομία. Εύκολο πάρκινγκ. Εύκολο πάρκινγκ, βασικό. Έτσι. Βασικό, το εύκολο πάρκινγκ. Τις δουλειές σου, ένα λογαριασμό, σε ένα mini market, σε ένα τέτοιο, παίρνεις αυτό και είναι σαν μηχανάκι ρε φίλε. Σε 2 λεπτά είσαι τι θες. Ναι, και τιμή δεν μας έκανε τιμή. Η τιμή αγγίζει Δηλαδή, πώς θα το πήρες, 2.000. αγγίζει ή ξεπερνάει. Αγγίζει. Αγγίζει, δεν το ξεπερνάει. Είμαστε κάτω από 2, κοντά στο 2, αλλά για ένα τόσο πρακτικό όχημα είναι Δεν είναι το πρακτικό. τιμή value for money. Λοιπόν, να λέμε ότι το ψαλιδάκι του είναι πάρα πολύ καλό. Έχει 2 στάντ. Έχει πλαϊνό, έχει κεντρικό. Έτσι. Έχει τα αλάρμ, έχει πολύ καλά φώτα. Φρένα κανονικά όπως ένα σκούτερ φυσικό φρένο μπρος πίσω. Και πρακτικό τυλαπάκι, βαλιτσάκι, 2 καθέτες θήκη για κινητό. Τι άμα καταπιούμε σπαθιά. Λέει το τόνις, η θύρα USB πολύ έξυπνη δίπλα εκεί πέρα στην αριστερά. Ναι, Μαζί με την κατευθείαν. να πηγαίνει έτσι. Είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ πρακτικό. Πολύ καλή ανάρτηση και βλέπω ότι. Μαλακή ποδιά κάτω για τα πόδια. Ναι, πατάκι. Το καθαρίζουμε, πατάκι, ναι. Και συγγνώμη, δεν να κάτσω, πώς θα κάτσω. Δείτε κι εσείς.
Γίνεται μασκεδάκι. Μασκεδάκι και από εδώ από την άλλη, κάτσε να πάρει την άλλη γιατί έχω εδώ πάνω. Πατάς, κάτω 2 άτομα. Για να κάτσουμε να δούμε πώς είναι. Βγάλω το τέτοιο, φεύγουμε. Πού πάμε, ρε. Βγάλω, όχι, περίμενε, πρώτα θα δούμε το άλλο. Τι κάνουμε στο τέλος? Like, Subscribe, εγγραφή, καμπανάκι. Αργήσαμε λίγο να βγάλουμε βίντεο, αλλά δεν είναι κάτι. Θα κάνουμε πιο συχνά βιντεάκια. Επανερχόμαστε. Εγώ παίρνω το γράμμα μου. Όπα, και αντανακλαστικά μπρος πίσω στο πλάι, έτσι. Πάρε κράνος. Πού είναι, δεν να κάνω να πω. Γιατί δεν ξεκινήσαμε σωστά. Όπα. Κρανάκι. Το βαρετζάκι τόσο πολύ πρακτικό. Το φαναράκι το λεπτά. Ωραία, φίλε! Τι κάνεις, παιδί? Έλα, θα φύγω, δεν κάνω. Να πάρω το κόμμα του να μου φορέσω. Κάτσε, πρέπει να κατέβω. Όχι, έλα, πρέπει να... Εντάξει, περίμενε, Έλα. Έτοιμος. φύγαμε! Μην ξεχάσετε, like, subscribe, καμπανάκι, έτσι. Κορπάκι. Τα λέμε. Φύγαμε!